Πού βρισκόμαστε? Στο γυμνάσιο Μόρφου. Μπαίνουμε στο Μόρφου που τα γυμνάσια. Μαζί μας είναι ο Ανδρέας Στεφάνου, άλλος Μάκλερ, Χριστάκης Χριστοδούλου Μισέλης και Θεοδόκης Χριστοδούλου Μισέλης. Δεύτερο γυμνάσιο Μόρφου. Κλεάνθης Αδάμου, η τάξη μου πάνω, να την εκεί πάνω, το στίγμα 3 το ηρωικό. Δεξιά το γυμνάσιο του ξαδέρφου του Άντρου, ο Σκαρέτη, το πρώτο γυμνάσιο Μόρφου. Τον ουρανό τα σήκω να αναζεσταθούν στα αστέρια. Στον ουρανό τα σήκω να αναζεσταθούν στα αστέρια. Εδώ το παλιό το γυμνάσιο, Χατζαγγελής, Ξάθος, εδώ η αίθουσα της μουσικής, ο Ξάθος έλεγε ξάξα. Εδώ ήταν ο παλιός σιδηρόδρομος. Η στάση του σιδηρόδρομου του Μόρφου περνούσε από τα μέα. Λοιπόν, για το φίλο μου τον Λοφίτη. Μάτια είχα την καρδιά στα χέρια στο βιβλίο, μικρό παιδί. Όταν η βαρύ χειμωνιά μου πάγωνε τα χέρια, στον ουρανό τα σήκω να αναζεσταθούν στα αστέρια. Στον ουρανό τα σήκω να αναζεσταθούν στα αστέρια. Αχ, Μόρφου μου, πιένει ίσια ρε Θεοτοκή. Ναι, θα ποδόκουμε μέσα στο... Όχι ρε, θα πάμε που το Παντοπουλίο ρε. Κέμ ρε, που την Κέμ. Για τη φίλη τη Γιούλη, την Δανέζη. Ανδρέα, κάνει μια αφιέρωση για Γιούλη. Γεια σου Γιούλη, σου μιλούμε από το χωριό σου. Σήμερα είναι ήλιος. Λοιπόν, τη Λευκοσία βρέχει. Στο σπίτι της Γιούλη το βγάλουμε. Ναι, πού είναι το σπίτι. Θα πάμε στο σπίτι της Γιούλης, Ολόιχα. Μου πάγωνε τα χέρια, στον ουρανό τα σήκω να αναζεσταθούν. Το σπίτι του τέλειο. Να πούμε μόνο. Ναι, πάνω. Έμπουδα ευκαινούμε στην έμπουδα. Ο Κούρας ήταν μέσα στο Παντοπουλίο που ήταν το special αστυνομικός. Άκου ρε, ήταν μέσα στο Παντοπουλίο που ήταν το special και χώνε του μέσα στα καντούνια να μην τον έβρικα να ξέρω. Και ούτε λαλή σταμάτησε μπροστά μου έναν που ήταν το Z αυτοκίνητο και άνοιξε το παράθυρο λαλιό. Ο τουρίστας και ερώταν με. Που τα πολλά που μου μίλαν λαλί, κατάλαβα τη λέξη ξερός, άκου ρε άντρο. Κατάλαβα τη λέξη ξερός λαλί. Κατάλαβα δεν θέλω να πάει στο ξερό λαλί. Είναι τέλος να το εξηγήσω λαλί τώρα. Είναι καξί μου την αστυνομία λαλί. Λαλό του πολίτς και δείχνω του λαλί. Κούρβ. Ξερός λαλί του. Μπέκιου του και έφυγε λαλί. Δεν φαίνεται ρε ποτά ρε. Πάμε ποτά. Μες στην αγκάλι σου Να οδηγήσω για να σε πάρει. Ναι όλα. Φρέδεκτο μες στα κολλιά. Το σπίτι του Ρωσίδη νομίζω, είναι Ρεξτάκη. Η ΑΕΜ θα με. Η ΑΕΜ. Πώς θα πάεις να μέσα ρε. Τι είναι ρε, να δούμε ρε. Η ΑΕΜ του τι. Όχι ρε, είναι η ΑΕΜ μπορεί στον ΑΕΜ μάμα ρε. Όχι, δάμε, πας στη γωνιά δάμε πρέπει. Πας στη γωνιά δάμε πρέπει να είναι η ΑΕΜ. Πήγαινε Στον δρόμο δεξιά. θα πάει στο ξερό, αριστερά να πάει. Αν πάεις αριστερά να πάεις θα πάει στο Μόρφο. Ναι, δάμε ήταν η ΑΕΜ. Ποιο είναι η αριστερά. Όχι ρε, Την πιο κάτω δεξιά που τα λιάει. είναι δεξιά ρε. Όχι, δεξιά τα πάνε στον ΑΕΜ μάμα ρε. Που για μέ που ήταν η ΑΕΜ. Που για μέ το σπίτι του Ρωσίδη ρε, φτιάχνεις το μήλον του Σωτήρη. Φτιάχνεις το μήλον του Σωτήρη πάνω. Ακριβώς είχε το σπίτι της Γιούλης. Α ναι. Ναι. Εντάξει, θα πάμε κάνουμε ένα round about το Αγίου μάμα. Και να πάμε να περάσουμε στο σπίτι της Γιούλης. Άντε Γιούλη, μια άλλη μεγάλη χάρη σου. Φουστό του τσιγαμό, το κοίταξε δεξινές. Ύπνο μου και μου ψιθύρισες και από τα ξένα μου
Δεν ξαναγίνει. Βάρτε και καμιά σημαία ρε, βάρτε και καμιά σημαία. Ξέρουμε αν είναι που γύρνα μέσα. Φίλε, μην δείτε τώρα στους άλλους ευκαιρία. Ποτάξε να μάνα μου. Δεν παίρνουν τα αισθήματα. ΑΕΜ. Προσοχή στις κουβέντες μας, δεν Ναι. Φόασε ρε. όχι, το θα είναι βλακία δική μας να μας κοροϊδεύει ο κόσμος. Το λοιπόν πώς θα πάμε τώρα δεξιά. Συγχρονία. Πάμε για το σπίτι της Γιούλης. Τούτη η οδός ήταν, τώρα σου πω. Το σπίτι της Γιούλης ήταν. Κυραλίκ. Κύριε Λίξ με νοικιάζεται ρε. Πήγαινε. Απέναντι σου ακριβώς και ήταν το καφενείο που νοικιάζε Ποιος? ο Τέλης. Ήταν καφενείο, έμπα αριστερά τώρα. Μπακαλία. Γιούλη πάμε προς το σπίτι σου, εσύ ουρά ρεξτάγει. Ο δρόμος της του. Ο δρόμος σου Γιούλη. Κάπου δαμε δεξιά. Εμπά, νομίζω το άσπρο δαμε το κίτρινο. Ποιον ποδά. Ναι, τούτα δαμε δεξιά. 1, 2, 3, ένα που δω τα 3 το ένα. Ένα που τώρα τρία να μας πει η Γιούλη. Γιούλη διευκρίνησε μες στο Facebook ποιο είναι το σπίτι Το σου. γέλι είναι το αριστερά ποδά. Είναι το φτωχαράκι ρε. Τράβα ρε. Το τέλει ήταν αριστερά, εκεί που δαμε. Που δαμε νομίζω, κάπου δαμε. Το Γιούλης ήταν πιο πίσω, νομίζω ή το κίτρινο ή το άσπρο. Να επιστρέψω από τον ίδιο δρόμο, να ξαναπιάσεις και από άλλη γωνιά. Εντάξει. Αδέμπα δεξιά τώρα. Πάμε προς το μήλον του Σωτήρη. Το φύλλος είναι στον άλλο δρόμο ρε. Ναι. Ήρεμα. Που δαμε άμα συνεχίσεις φκένεις μες στο γεωργικό που δαμε δεξιά. Δεξιά. Ξέρει τα ο Χριστάκης. Εσύ μισόμαστε. Ήταν οι κόμενες του Χριστάκη ούλες τα μέσα. Οπότε χτίζαμε ρε. Λοιπόν η κόμενα που είχα το ήταν η χείρα με τα 5 ορφανά. Ναι ρε. Εσύ είχαν 5 και Τώρα ο μήλον του Σωτήρη είναι κοινός. Είναι ρε, για να πάμε αριστερά. Αφού λαλώσα ρε. 4 ζάβρε. Χωριό ρε. Και έσως το σταμάτα να μην κατουρίσει. Κάνε ψουμί. Σταμάτα ο Σώσος και πιάνε το αλεύρι για τον Μπελάν και την... για το φούρνο του Μπελά. Να με πας στη γωνιά θυμούμε είχε μια τηλεφωνικό θάλαμο ρε Χριστάκη, θυμάσαι το? Να θυμούμε ρε, μπορεί και... Να με ακριβώς είχε ένα έτος, για να γράφει τηλεφών ήταν θάλαμος. Το λοιπόν, ναι. Ήταν το διχάλιο του ξέρω, ήταν το σπίτι του Ανδρέα του Σαββίδη του διευθυντή. Με πιο πάνω είχε έναν κονσερβοποιείο, δούλευκε η θυμούλα τα μερέδε εδώ. Μες του την Παναγούα τα με. Μέσα τα χάκη. Όταν ευκούμε πάνω στη Σοδέμ. Ένα κονσερβοποιείο του τον δούλευκε η θυμούλα μέσα. Πάμε πιο αριστερά, είσοδος του γυμνασίου της Επαυλής. Του Ανδρέα του Σαββίδη του διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου ήταν το σπίτι του. Που θα με πάει στο Γεωργικό αριστερά, είναι Χριστάκη. Τι έβλεπα, που τζαμί αριστερά από το... Να φανεί ο δρόμος ρε. Το δαμε ρε, περάσαμε το τώρα. Κάνε ρε κανένα βιόλι του αερικού ρε. Πάρ' το κύπ, τα μπατούμπα ρε. Και τώρα πάμε προς τη Σοδέμ. Πάρ' το σπίτι του Χριστάκιου Σκαπούρη. Έλα τραγουδούμε όλοι μαζί. Αυτό το χώμα είναι δικό μας και δικό μας. Μόνο δικό μας. Σαν η γοργόνα ρε. Στην απάνω γειτονίτσα, στην απάνω Πάνω γειτονίτσα. Όλοι μαζί τώρα. Μ' αγαπάνε δυο κορίτσια στην απάνω γειτονίτσα. Εγώ πονάω γυαλί, μια οργόνα στα κρογιαλί. Εγώ πονάω γυαλί, μια οργόνα στα κρογιαλί. Φυλακτό να τη φυλάει, φυλακτό να τη φυλάει. Πελετιέν ο Δήμος. Τους Γελιγιού. Είναι το Δημαρχείο Μόρφου. Δήμος Μόρφου. Φυλακτό με
μετάλλιο ξύλο, φύλακτο μετάλλιο ξύλο. Πού θα βρω, πού θα βρω, πού θα βρω για να τη στείλω, φύλακτο μετάλλιο ξύλο. Αυτό φύλακτο, φύλακτο να τη φυλάει, φύλακτο να τη φυλάει και ας μη με αγαπάει. Μπαίνουμε μπρασκιό. Ακόμα. Αριστερά Νικήτας. Αντρούλα Τόγκαζη. Χαιρετισμούς στο χωριό. Πώς λέγεται το Νικήτας? Γιουνέσκοϊ. Γιουνέσκοϊ. Ανάθεμάντα είναι Νικήτας. Νικήτας Πυλής. Να με αγαπάει. Να με και το πρασκείο του άκους. Αϊτίνκιο. Άτε, Al Chadiri News, επανερχόμαστε.